Θέλετε να μας πείτε κάποια πράγματα ξεκινώντας τι είναι η τενοντίτιδα? Να ξεκινήσω λέγοντας ότι μιλάμε για μία πάθηση που ουσιαστικά αποτελεί φθορά του τένοντα ή των τενόντων, αν πούμε έτσι. Λέγεται έξω-τενοντίτιδα του αγκώνα γιατί αφορά τους εκτείνοντες, την έκφυση των εκτινόντων μειών που εκφύονται από την έξω πλευρά του αγκώνα και είναι υπεύθυνη για την έκταση του καρπού και για την έκταση των δακτύλων. Από το σύνολο των μειών, αυτός ο μυς ο οποίος πάσχει συνήθως είναι είναι ο βραχής κερκιδικός εκτείνων του καρπού. Δεν έχει μεγάλη σημασία η ονοματολογία, όσο σημασία έχει ότι αυτές οι παθήσεις, αυτές οι τενοντίτιδες είναι παθήσεις από την υπερχρήση του χεριού. Έτσι. Θέλω να ξεκαθαρίσω από την αρχή ότι ο όρος τενοντίτιδα που έχει επικρατήσει και το χρησιμοποιούμε όλοι μας είναι κατά κάποιο τρόπο λανθασμένος. Στην κλασική ιατρική με την κατάληξη ήτιδα ονοματίζονται όλες οι παθήσεις που είναι ουσιαστικά φλεγμονές. Εδώ δεν πρόκειται για φλεγμονή, δεν έχουμε κάποια φλεγμονή ούτε μικροβιακή ούτε μη μικροβιακή. Έχουμε μία καταστροφή και προσπάθεια αναπαραγωγής της ίδιας της μάζας των ινών του τένοντα. Σωστά. Και λέγεται tennis elbow γιατί... Όπως βλέπουμε εδώ το διάγραμμα, εξηγήστε μας λίγο τι βλέπουμε. Βλέπετε εδώ ότι είναι στην αριστερή πλευρά της εικόνας του σκίτσου με κόκκινο χρώμα η έκφυση όλων των εκτινόντων. Στο πάνω δεξιό μέρος της σελίδας της διαφάνειας φαίνεται ένας φυσιολογικός εκτείνων τένοντας, ενώ κάτω φαίνεται η φθορά που είναι μικρορήξεις μικρών ελάχιστων ινών του τένοντα. Αυτή είναι η εικόνα μιας οξείας τενοντίτιδας του αγκώνα. Έλεγα ότι ονομάζεται tennis elbow. Γιατί από το τένις ξεκίνησε η συγκεκριμένη γιατί απασχολεί πάθηση. Περίπου το 50%, θα μπορούμε να πούμε και τα στοιχεία, ας το πούμε τα δημοσκοπικά, των tennis player. των τενιστών ή αυτών που προσπαθούν να παίξουν τένις. Και από εκεί πήρε την ονομασία. Βλέπετε την χαρακτηριστική κίνηση του παίκτη στην προηγούμενη εικόνα, που προσπαθώντας να κάνει το ριβέρι, δεν ξέρω τένις εγώ προσωπικά, αλλά την ανάποδη κίνηση για να αποκρούσει την μπάλα, δίνει πολύ μεγάλη τάση σε αυτούς τους συγκεκριμένους μυς και έτσι εμφανίζεται το πρόβλημα.